Έχω δει αρκετούς τίτλους για σας. Έτσι. Εντυπωσιακούς. Ευτυχώς. Από τους 100 σπουδαιότερους ανθρώπους του πλανήτη. Σύμβουλος του Ομπάμα. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Ωραία. Θέλω να μου πείτε λοιπόν τα 2-3 πράγματα που θα θέλατε να ξέρουν οι Έλληνες για σας. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ όλοι για το ενδιαφέρον σας και ευχαριστώ πάρα πολύ που με δεχτήκατε εδώ που επίστρεψα. Είχα 2 χρόνια να έρθω στην Ελλάδα και μπορώ να σας πω πρώτα ότι όταν επρόκειτο να έρθω μου είπαν ότι θα πάω να έχω ένα ραντεβού με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και εγώ αγχώθηκα και ιδιαίτερα διότι δεν ήξερα πώς να μιλήσω στον πρόεδρο, ποιες είναι οι προτάσεις οι σοβαρές. Και θυμόμουν τον παππού μου, ο οποίος μιλούσε με καθαρεύουσα και δεν μπορούσα βέβαια να δω πώς να εκφραστώ έτσι. Και παίρνω λοιπόν τον πατέρα μου, ο οποίος μέχρι πριν από 2-3 εβδομάδες παραπονιόταν ότι δεν τον έπαιρνα αρκετά συχνά τηλέφωνο. Και τον έπαιρνα τον πατέρα μου, ξέρω εγώ, 2 φορές το μήνα περίπου τον έπαιρνα τηλέφωνο να επικοινωνήσουμε. Πολύ θεωρείτε, ευχαριστώ πολύ. Και λέω, μπαμπά, κοίταξε, έχω στριμωχθεί τώρα, πρέπει να προπονήσω λίγο τα ελληνικά μου, πρέπει να μιλάμε κάθε μέρα, ώστε να βελτιωθούν λίγο τα ελληνικά μου έτσι γρήγορα, για να μπορέσω όταν δω τον πρόεδρο να εκφραστώ καλά και σωστά και να μου προτείνει διάφορες προτάσεις που μπορώ εγώ να πω. Και αρχίζω και ο πατέρας μου, βέβαια, έγινε πολύ ευτυχισμένος, μου λέει ευχαρίστως, παιδί μου, και άρχισα λοιπόν εγώ να τον παίρνω κάθε μέρα τηλέφωνο. Και δυστυχώς ο παπάς δεν απαντούσε το τηλέφωνο εκείνη την πρωί. Και με κατέλεψε σχεδόν τελείως. Δηλαδή, στη μία εβδομάδα μόνο 2 φορές επικοινωνήσαμε και εγώ άφηνα μηνύματα στο τηλεφωνητή του και έτσι έγινε λοιπόν είναι ακριβώς η εκπαίδευση του πατέρα για μένα. Τέλος πάντων, τι θα μπορούσα να σας πω για μένα. Πρώτον, ότι είμαι πολύ ευτυχισμένος που κατάφερα όλα αυτά τα χρόνια να συντηρήσω τα ελληνικά μου, τα οποία τα είχα μάθει σαν μικρός, αλλά βέβαια έχω σπουδάσει στην Αμερική και στην αρχή όταν είχα πρώτο έρθει εδώ πέρα ήθελα πάρα πολύ μόνο να μιλάω στα αγγλικά για να μιλάω με περισσότερη ακρίβεια για να μπορώ να εκφραστώ για τα επιστημονικά που έχουμε κάνει, αλλά τώρα που είμαι εδώ 2-3 μέρες έχω στρωθεί λίγο και ελπίζω να μπορώ να επικοινωνήσω μαζί σας. Πρώτον. Δεύτερον, έχω σπουδάσει εγώ και γιατρός και κοινωνιολόγος και αυτό το βιβλίο μάλιστα πήρε την αρχή του στο γεγονός ότι στο 1992 περίπου είχα αρχίσει εγώ να φροντίζω τους ετοιμοθάνατους. Και η δίκευσή μου είναι σαν εσωτερικός παθολόγος και πήγαινα στα σπίτια και επισκευόμουν άνθρωποι οι οποίοι ήταν σοβαρά άρρωστοι. Παρηγορητική ιατρική. Ναι, παρηγορητική ιατρική. Και όπως επισκευόμουν εγώ αυτούς τους ασθενείς οι οποίοι ήταν σοβαρά άρρωστοι, άρχισα και πρόσεχα πώς η αρρώστια στον άρρωστο επηρεαζόταν η οικογένειά του. Η γυναίκα του, ο άντρας της κτλ. Και στο εργαστήριό μου εκείνη την εποχή είχα αρχίσει και κάνω έρευνες σε αυτό το θέμα, το οποίο είναι κάτι πολύ παλιό στην κοινωνιολογία, το μελετούν αυτό 150 χρόνια. Ένας William Farr, όπως περιγράφουμε στο βιβλίο, το 1858, πρόσεξε ότι οι άνθρωποι όταν η γυναίκα μου πεθάνει, οι πιθανότητες εγώ να πεθάνω αυξάνονται, διπλασιάζονται στο πρώτο χρόνο και αντιθέτως επίσης και οι γυναίκες όταν ο άντρας της πεθάνει, και εκεί λίγο ανεβαίνει οι πιθανότητες να πεθάνουν, όχι εξίσου. Πήρε το 1996 το ενδιαφέρον το δικό μου για τα κοινωνικά δίκτυα, να μπορώ να καταλάβω γιατί και πώς εμείς οι άνθρωποι εφαρμόζουμε κοινωνικά δίκτυα, το οποίο είναι κάτι τελείως διαφορετικό από τις ομάδες, και γιατί και πώς λειτουργούν τα κοινωνικά δίκτυα, πώς μεταδίδονται πολλά φαινόμενα εκεί μέσα. Μικρή ευόλυμη ερώτηση. Ο πόνος ή η ευτυχία μεταδίδεται πιο εύκολα? Πολύ καλή ερώτηση. Όταν είχαμε αρχίσει εκείνη την έρευνα τη συγκεκριμένη πάνω στα αισθήματα, είχα κάνει ένα στοιχείο, είναι η λέξη, when you bet with someone. Στοιχηματίζω. Στοίχημα, ευχαριστώ. Στοιχείο είναι άλλο πράγμα, στοίχημα.
είχα κάνει ένα στοίχημα με τον James Fowler. Είχα βάλει ένα στοίχημα, ευχαριστώ, με τον James Fowler. Και εγώ νόμιζα ότι η δυστυχία θα κυκλοφορούσε, θα μεταδιδόταν πιο εύκολα. Και αυτός λέει η ευτυχία. Ο James είναι ακόμη πιο optimistic. Πώς είναι το optimistic? Από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Πάλι ένας? Απεσιόδοξος. Ο James είναι ακόμη πιο... Εγώ είμαι γενικά απεσιόδοξος, αλλά ο James είναι ακόμη πιο optimistic. Απεσιόδοξος. Αισιόδοξος, όχι απέσιοδοξος. Αισιόδοξος, ναι. Απεσιόδοξος είναι αντιθέτως. Αισιόδοξος. Ο James είναι ακόμη πιο αισιόδοξος από μένα. Πιο αισιόδοξος. Ακριβώς. Και αυτός λέει ευτυχία. Και εγώ, κοιτάξτε να καταλάβετε γιατί. Εγώ νόμιζα από άποψη evolutionary biology, από την άποψη τα γονίδια, γιατί έτσι είμαστε εμείς, εγώ νόμιζα θα ήταν το συμφέρον μας σαν είδος να κυκλοφοράνε τα κακά νέα πιο γρήγορα από τα καλά νέα. Δηλαδή θα έπρεπε να ξέρουμε πού είναι το λιοντάρι που θα μας φάει, πού είναι η φωτιά κτλ. Και ο James λέει όχι, δεν θα είναι έτσι. Λοιπόν, βάλαμε ένα στοίχημα. Και μπορώ να σας πω δυστυχώς ότι η μοναδική φορά ο James κέρδιζε αυτό το στοίχημα, όλα τα άλλα τα έχω κερδίσει εγώ, και ότι πράγματι η ευτυχία κυκλοφοράει πιο εύκολα και πιο γρήγορα από την δυστυχία. Ναι. Ναι. Γιατί υπάρχει ένας Έλληνας συγγραφέας, ο Παπαγιώργης νομίζω, ο Κωστής Παπαγιώργης το έχει γράψει, ότι η απεσιοδοξία στοιχίζει πολύ φτηνά. Και γι' αυτό, κατανοητό, Ναι. στοιχίζει πολύ φτηνά. Και κατά αυτήν την έννοια, το απεσιόδοξο, το κακό, καταλαμβάνει πολύ πιο γρήγορα την κοινωνία. Εσείς δεν συμφωνείτε με αυτό? Ή μήπως ισχύει αυτό για τους Έλληνες και δεν ισχύει στην Αμερική? Ίσως. Κοιτάξτε, κατάλαβα νομίζω αυτό που είπατε. Βέβαια υπάρχει ο πανικός, υπάρχει και το πανηγύρι, υπάρχει και ο φόβος και όλα αυτά κυκλοφορούν σίγουρα και μεταδίδονται από ένα στον άλλον. Αλλά σύνολα, όπως λέμε στο βιβλίο, αν μπορώ να σας το πω έτσι, πως ξέρω καλύτερα. Κοιτάξτε, άμα εγώ προς εσένα μόνο σου έδινα μικρόβια που μπορούν να σε σκοτώσουν, ή άμα σου πρόσφερα μόνο βίος, μου φαίνεται η λέξη, βία. If I was violent towards you. Ή άμα σου έλεγα πράγματα που δεν ήταν αλήθεια, ψέματα. Ή άμα σου πρόσφερα μόνο δυστυχία. Εσύ θα έκοβες τις σχέσεις μαζί μου. Και το κοινωνικό δίκτυο θα διαλυότανε. Καλά τα λέω. Και δεν θα υπήρχε το κοινωνικό δίκτυο. Συνεπώς, για να συντηρούμε τα κοινωνικά δίκτυα, πρέπει να κυκλοφοράνε καλά πράγματα. Η αγάπη, ο αλτρουισμός, η ευτυχία, οι ιδέες. Και μάλιστα για να κυκλοφοράνε αυτά τα πράγματα χρειαζόμαστε τα κοινωνικά δίκτυα. Συνεπώς, υπάρχει σε πολύ βασικό βαθμό ένα relationship, πώς το λέμε, μια σχέση μεταξύ την καλοσύνη και τα κοινωνικά δίκτυα. Μάλιστα. Και αυτό λέμε στο βιβλίο, ότι παρόλο ότι την πληρώνουμε σκληρά, το γεγονός ότι είμαστε ενωμένοι με τους άλλους, το πληρώνουμε σκληρά, κινδυνεύουμε από τους άλλους, κινδυνεύουμε από βία, κινδυνεύουμε από δυστυχία, κινδυνεύουμε από μικρόβια. Παρόλα αυτά, τα καλά που προσφέρουν οι σχέσεις μας ξεπληρώνουν τα κακά. Μάλιστα. Τι εννοείται συνδεδεμένοι με τους άλλους? Δηλαδή, είπατε πριν, εν τη ρήμη του λόγου, ότι δεν είναι ομάδα, είναι ένα δίκτυο. Ναι. Ποια είναι η διαφορά, δηλαδή, και ποιο είναι δίκτυο? Θα πω δύο ιδέες εδώ. Πρώτον, η διαφορά μεταξύ ομάδα και δίκτυο είναι ότι στο δίκτυο προσθέτουμε κάτι άλλο, προσθέτουμε τις σχέσεις που υπάρχουν μεταξύ τους άνθρωπους, καλά τα λέω, και επιπλέον όχι απλώς σχέσεις, αλλά συγκεκριμένες σχέσεις. Εγώ έχω σχέση με σένα, εσύ έχεις σχέση με εκείνον, αυτός έχει σχέση με εκείνον, όχι απλώς άσχετες σχέσεις ένα με τον άλλον. Διαπροσωπικές σχέσεις δηλαδή. Διαπροσωπικές σχέσεις και συγκεκριμένες σχέσεις, και μάλιστα αυτές τις σχέσεις όταν τις μελετάμε με διάφορους τρόπους μαθηματικούς, μπορούμε να καταφέρουμε, άμα κοιτάξετε τα βιβλία, οι σχέσεις μας είναι κάποιους μαθηματικούς κανόνες που κυβερνούν πώς εφαρμόζονται τα κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, η διαφορά μεταξύ δίκτυο και ομάδα είναι ότι υπάρχει και οι άνθρωποι και οι συγκεκριμένες σχέσεις και συγκεκριμένες σχέσεις. Πρώτον. Δεύτερον, να σας φέρω ένα παράδειγμα, μάλλον όλοι το μελετήσατε αυτό στο γυμνάσιο, να θυμηθείτε το κάρβουνο.
Άμα λοιπόν πάρουμε το κάρβουνο και το ενώσουμε